Και γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Σήμερα θα μου πείτε κάποιοι, γιατί είναι βράδυ που βάζω αυτό το βίντεο, και σήμερα θα μου πείτε κάποιοι γιατί άλλαξα την μπλούζα στη μέση, γιατί φοράω κάτι καλύτερο. Λοιπόν, είστε έτοιμοι να το δείτε, δεν ξέρω αν το είδατε, αλλά είναι το merge μου στο Roblox. Είναι το δικό μου είναι το Among Us και το άλλο θα μου δείτε ποιο είναι, το Μαρκούλι το 13-13. Έχουμε φτιάξει τα δύο τέτοια. Γιατί είναι το κενό το βιντεάκι βράδυ, αλλά επειδή βαριόμουν και έλεγα τι να κάνω, δεν βγάζω ένα speedrun 4 βίντεο. Δεν βγάζω πάρα πολλές φορές speedrun 4, δηλαδή όχι speedrun 4, γενικά βγάζω διάφορες ώρες βίντεο, οπότε να ξέρετε παιδιά, θα βγάζω, δεν θα το κόψω το πολύ βίντεο, οπότε παιδιά βασικά είδατε εγώ τρέχουμε να τερματίσω εδώ το σπίτι να τέσσερα. Τρέχουμε. Καλά το ξέρετε όλοι ότι λάγκαρα. Προφανώς και ναι. Και αυτό ήταν. Σου λέει λάγκαρες και πάει. Η ιδέα μου είναι το βράδυ δεν έχουμε καλό σύμπα. Ωραία, δεν είναι από εδώ. Όχι νορμální, μπρο, το κάναμε. Ωραία παιδιά. Και όπως είπα. Λοιπόν, παιδιά, αύριο θα γυρίσω βίντεο πώς δημιούργησα το merge μου. Οπότε μην το χάσετε το βιντεάκι να φτιάξετε και εσείς το merge μου για να μαθαίνετε να φτιάξετε ένα δικό σας merge. Είναι πολύ εύκολο. Εγώ να πω την αλήθεια έψαχνα πάρα πολύ. Αλλά στην πραγματικότητα ήταν πανεύκολο παιδιά. Και όταν κατάλαβα έλεγα γιατί δεν θα κάνω πιο πριν. Οπότε παιδιά αύριο θα θυμηθείτε, έχουμε βιντεάκι, μην το ξεχάσετε, που θα λέω πως έκανα το merge και βίντεο κανονικό με παιχνίδι. Να ξέρετε, μην πείτε που αύριο θα μας δείξει μόνο πως έκανε τα merge, όχι πως δεν είναι χρήσιμο αυτό, πείτε. Γιατί στην πραγματικότητα μπορεί να αργήσουμε να κάνουμε merge, αλλά στο Roblox δεν νομίζω να αργήσαμε. Λοιπόν, να ξέρετε, δεν φτιάχνει γενικά πάνω κάτω, όχι πάνω κάτω, ολόκληρη την μπλούζα. Δείχνει μόνο το μπροστά του στάβα. Αλλά εγώ είχα μια μπλούζα του Ρονάλντο που έλεγε πάνω Κριστιανό 7. Και τώρα τι να το κάνω, δεν τη φορούσα και ποτέ, να πω την αλήθεια, σπάνια τη φορούσα. Και έλεγα τι να την κάνω, είπα μετά. Όλο πέφτω ρε παιδιά. Και την έβαλα εδώ. Νομίζω μέχρι να αλλάξουμε μέρη αυτή την μπλούζα θα φοράω. Νομίζω, λοιπόν, Μαρκουλί το 13-13 σίγουρα θα το δεις αυτό το βίντεο. Σίγουρα. Πρέπει να το δεις αυτό το βίντεο. Θα σε ενημερώσω κι εγώ στο Discord server. Θα σε ενημερώσω, αλλά θα το δεις όμως. Λοιπόν, σίγουρα όταν βγάλει και εκείνος βίντεο θα το πει. Και παιδιά, θα έχουμε άλλη μια έκπληξη. Λοιπόν, θα σας την πω φυσικά. Τόσο ότι ήταν τα merge μια έκπληξη που σας είπαμε. Η δεύτερη είναι, στα βίντεο από εδώ και πέρα δεν θα μιλάει μόνο ο ένας, θα μιλάμε και οι δύο παιδιά, και οι δύο στα βίντεο πλέον. Πολύ καλά ακούσατε. Δεν θα ακούμε μόνο τον έναν και τον άλλον. Τι είπες? Οκ. Λοιπόν, ο Κοάλα, εγώ και ο Μαρκούλης το 13-13 συνεργαστήκαμε τελικά όντως στα κανάλια μας, όλοι συνεργαστήκαμε
πώς είναι ο Πάνος ο Κόλλα και αυτοί, έτσι είμαστε και εμείς με το Μαρκούλη το 13-13. Και τι λάγκ είναι αυτό, μπρο? Όχι. Πιστεύω έχετε δει πάρα πολλές φορές που συνέχεια λέμε για τα βίντεο μας. Εγώ για παράδειγμα λέω για εκείνο συνέχεια λέει για μένα, καταλάβετε, τα βίντεο όλα μιλάμε μόνο για αυτό. Παιδιά, αυτό το ελέγχω. Λοιπόν, πιο πολύ σας τα λέω σαν ενημέρωση ότι θα σας περιμένει αύριο γενικά. Και λοιπόν, εγώ έχω δύο αγαπημένους μου YouTubers. Θα μου πείτε ποιοι είναι και θέλω να μου πείτε όλοι ποιοι είναι. Ο ένας είναι ο Σταύρος από την ομάδα του Πάνες και ο άλλος ο συνεργάτης μου, ο Μαρκούλης ο 13-13. Είμαστε συνεργάτες. Δεν ξέρω εκείνος άμα με έχει μέσα στους δύο αγαπημένους, αλλά εγώ τον έχω. Το βίντεο τελικά θα κρατήσει 8 λεπτά, να ξέρετε, πριν και βράδυ. Τι θα το πάμε ρε παιδί μου, 13-14 λεπτά, δεν γίνεται. Λοιπόν, για αυτό. Εμένα γενικά, παιδιά, να ξέρετε, μου άρεσε πάρα πολύ το merch. Θα βγάλουμε και άλλα, σκεφτόμαστε. Όταν αλλάζουμε εικόνες αυτές εδώ πέρα, για παράδειγμα, πώς είναι το Among Us και αυτά που φοράμε, θα κάνουμε upgrade και οι δύο τα... Λοιπόν, σίγουρα ξέρω ότι πώς θα πιάσω πάρα πολλές προβολές και like. Σίγουρα ελπίζω που σας like please, άμα σας αρέσει και είναι ενδιαφέρον αυτό που θα σας πω τώρα. Λοιπόν, παιδιά μου, σήμερα, λοιπόν, αύριο, όπως είπα, θα βγάλω βιντεάκι. Λοιπόν, αποφάσισα κάτι. Θα κάνουμε ένα βίντεο με παιχνίδι όπως κάνω τώρα και μετά θα κάνω και ένα ακόμη βίντεο. Αλλά τι βίντεο σας κρύβω, τι βίντεο μπορεί να σας κρύβω. Σκεφτείτε. Λοιπόν, θα πείτε κάποιοι πράγματα. Λοιπόν, θα βγάζω πάντα ένα βίντεο game και θα βγάζω και κάτι πώς είναι, να σας δείξω πώς κάνετε αυτό, τα μέρη και αυτά που θα σας δείξω να κάνετε αύριο στο Roblox. Σίγουρα το έχετε δει πάρα πολλές φορές, αλλά σε κάποιους μπορεί να μπερδεύεστε και να μην το κάνετε ποτέ. Οπότε εγώ με βοήθησε ένας YouTuber και το κατάλαβα. Οπότε αύριο όσοι βλέπετε το κανάλι μου, λοιπόν, θέλω να απευθυνθώ σε κάποιον ειδικό. Μάρκο, ξάδερφε, αγόρι μου, θα σε πάρω αύριο τηλέφωνο, θα σε πω για τα μέρη, γιατί σίγουρα μας έχεις στο τηλέφωνο, ποτέ δεν μου παίρνει, γι' αυτό είπα, μας έχει πάρει τηλέφωνο άνετα 1.000.000 φορές, αλλά πλέον δεν μου παίρνει σχεδόν ποτέ. Τέλος πάντων, και αυτό το βίντεο, παιδιά, άμα σας άρεσε πατήστε ένα like και ένα subscribe, γιατί αύριο θα σας δείξουμε πως κάνετε και εσείς μέσα να φοράτε οι αγαπημένοι των βίντεο ένα τέτοιο. Και παιδιά, δείτε για κάτι ακόμα. Αυτό είναι το όνομά μου, να με κάνετε φίλοι. Κοάλα και εδώ τα ίδια πράγματα. Εδώ λέμε κάποια πράγματα που εσείς δεν πρέπει να τα ξέρετε, αυτό και να πολύ γρήγορα, περιμένετε. Λοιπόν, παιδιά, αυτό το βίντεο μου σας πατήστε like και ένα subscribe και όμως bye bye.